Αλλά ευτυχώς υπήρχε το παιχνίδι και πώς συνεννοούμασταν για το παιχνίδι δεν ξέρω. Ίσως μιλώντας χαμηλόφωνα, γιατί ήταν στην ταράτσα. Δεν μας έβλεπε κανείς. Δεν μας έβλεπε κανείς. Είχε ένα πεζουλάκι μόνο, στο οποίο ανεβαίναμε και το κάναμε καράβι. Και παίζαμε ότι αρμενίζαμε σε θάλασσες ελεύθερες από Γερμανούς. Ήταν το πιο ωραίο μας παιχνίδι. Αυτή η ταράτσα ήταν όλος μου ο κόσμος. Ένιωθα ξυριζωμένη, μακριά απ' όλα. Τα Γιάννενα, από τις γιαγιάδες μου, από τους θείους μου, από όλες τις οικογένειες. Τα πάντα μου λείπαν. Πολλές φορές τα βράδια, την απομάκρυνση από τους γονείς και από όλο τον κόσμο μου έφεραν κάποια συγκίνηση, έκλαιγα. Άρχιζα, τέλειωνα, κοιμόμουν, αλλά δεν το έλεγα σε κανέναν. Παρόλο που ήμουν 11 χρονών, ήμουνα πολύ μικροκαμωμένη, έδειχνα πολύ μικρότερη. Και όλοι με χάιδευαν. Ακόμη δεν θυμάμαι αν είχαμε καθρέφτες στο σπίτι της Τσιμισκή 113. Και δεν θυμάμαι να είχαμε και όρεξη να κοιταχτούμε τους καθρέφτες. Δεν θυμάμαι, όχι. Είχα κοτσίδες, γιατί ποιος να κόψει τα μαλλιά μας. Βγαίνοντας από εκεί μέσα έχω μια φωτογραφία που είμαι πολύ αδύνατη, ένα ψηλό λίγνο πλάσμα.